Φτάσαμε στον Ντουόμο, την τέταρτη μεγαλύτερη εκκλησία της Ευρώπης και πέμπτη του κόσμου. Απόλαυσε τούτο το ναό. Αριστερά θα πάμε και στην... Θα πάμε και για ψώνια, θα πάμε, μην αγχώνεσαι. Ήρθα στον παράδεισο εδώ, τι βγάζουμε φωτογραφία, το Gucci, μάλιστα. Πόσο κάνει μια Gucci? Από 2.200 μέχρι 2.800. Προσιτές τιμές νομίζω, Εντάξει, παίρνεις Gucci όμως. Παίρνεις Gucci 2.000 τσάντα. Wow. Θα γυρίσεις 3 φορές. Γιατί? Είναι τύχη, λέει. Ποιος το λέει αυτό? Εδώ θα κάνεις γύρω-γύρω 3 φορές. Και τώρα είναι τύχη. να δουλεύεις τώρα. Ναι, αλήθεια ρε. Το διάβασες κάπου? Το είδα σε ένα βίντεο. Να, εδώ στο κέντρο πας και γυρνάς 3 φορές. Τώρα με έχω... Όχι, αλήθεια σου λέω, αλήθεια. Πώς δηλαδή γύρεις έτσι? Ναι, έτσι, 3 φορές γυρνά. 2 3. Ναι. Και τώρα λέει έχει τύχη. Όπου και να δεις έχει γνωστές μάρκες. Prada, Louis V, πάλι Prada, Dior. Εδώ άμα έχεις λεφτά ξόδευε. Εμείς τώρα θα πάμε για καφέ. Σανγκάι, Τόκιο, Σιάτλ. Γουατεμάλα. Α, όχι, Σιάτλ. Έχει πολύ λίγα. Έχει πολύ λίγα ρόστερι στον κόσμο και ήρθαμε σε ένα από αυτά. Wow, μεγάλη μαγιά κάναμε. Πολύ ωραίος ο καφές. Ωραίος, άρεσε? Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραίος καφές, φρέσκα προϊόντα. Άμα έρθεις στο Μιλάνο αξίζει να το επισκεφτείς. Είναι μουσείο. Giuseppe Garibaldi. Ήρθαμε και στο κάστρο των Σφόρτσα. Κάστρο που χτίστηκε το 15ο αιώνα. Έχει μέσα διάφορα μουσεία, πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Αφήσαμε πίσω μας το καστέλο Σφορτσέσκο. Περπατάμε μέσα στο πάρκο. Πώς το λένε το πάρκο? Πάρκο Σεμπιόνε. Και εδώ στα αριστερά μας
Έχει ένα διάσημο, ένα πύργο εδώ, Torre Branca. Torre Branca. Αυτό εδώ είναι. Άμα θες πληρώνεις για να δεις πανοραμικά το Μιλάνο, αλλά εμείς έχουμε drone, οπότε θα πάμε με το drone. Με το drone σε πανοραμική λήψη του Μιλάνο. Ήρθαμε και στην αψίδα της Ειρήνης. Άρκο ντε Λαπάτσε. Χτίστηκε προς τιμήν του Ναπολέοντα για τους θριάμβους του. Ορίστε. Οπότε έρχεσαι στο πάρκο Σεμπιόνε, βλέπεις το κάστρο του Σφόρτσα με τα μουσεία, άμα θες είσαι των μουσείων να δεις τα μουσεία. Γύρνα Κατερίνα. Και εδώ βλέπεις και την αψίδα της Ειρήνης. Άρκο ντε Λαπάτσε, Ναπολέον. Από αριστερά ουρά, από δεξιά ουρά. Ήρθαμε και στην Σάντα Μαρία ντελε Γκράτσιε. Ωραίο. Ωραίο το ναυίγλι. Ναυίγλι. Έχει και λαϊκή εδώ πέρα. Πάμε από εκεί. Και από εδώ έχει full μαγαζιά. Περπατάμε από εκεί. Εδώ λαϊκή είναι. Πάμε. Αυτό το βάζο έκανε 250 ευρώ. Δεν μπορώ να την καταλάβω την τέχνη. Είναι κρίσταλο. Είναι κρίσταλο. Και τι θα γίνει άμα είναι κρίσταλο? Καλό, είναι καλό. Και φτάσαμε μέχρι την άλλη άκρη. Το περπατήσαμε όλο. Είναι ωραίο μέρος. Λαϊκή, η λαϊκή είναι grande, πολύτιμα αγαθά. 250 ευρώ ένα βάζο. Και έχει και Louis V. Louis V second hand. Second hand. Πουλάνε εδώ διάφορα. Ήρθαμε στο στάδιο της Μίλαν και έχει ένα δρόμο 1 χιλιόμετρο, παίζει να έχει 50-100 καντίνες. Αυτό είναι αληθινό γουρούνι ψημένο. Απίστευτο. 20 ευρώ, ένα λουκανικάκι, ένα στιζελάκι και 2 νερά. Εδώ μας πουλάει σημαίες όλα. Καλά είναι, τρώμε λεφτά στο Μιλάνο, πάμε.
Ανεβαίνεις αυτό τον πύργο, τον στριφογυριστό. Έχουμε κάνει αερόβιο 15 λεπτά. Και ανεβαίνουμε γύρω γύρω. Ατελείωτο. Τι λες ρε τρελέ. Κορυφή.